Hello my sweet beauties. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Κέτη και σήμερα, αγαπημένα μου παιδιά, θα κάνουμε ένα mukbang με σφολιάτες. Όπως μπορείτε να δείτε και μόνοι σας, έχω μπροστά μου σφολιάτες για να ταΐσω ένα δημοτικό σχολείο σε διάλειμμα σίγουρα. Και πώς προέκυψε αυτό? Από δύο φαϊνές ιδέες. Η μία ήταν του Ντενάκου, ο οποίος είδε ένα μεσημέρι τον Άκη τον Πετρετζίκη να κάνει μια συνταγή στην τηλεόραση και να φτιάχνει, σου λέει, πάρα πολύ ωραία πυροσκή με έτοιμη σφολιάτα και μέσα έβαζε τα πάντα. Και λέει, δεν παίρνουμε κι εμείς μια σφολιάτα, να βάλουμε κι εμείς διαφορετικά πράγματα μέσα, να κάνουμε και συνταγή, λέει τώρα ο Ντενάκος. Και λες και δεν τον ξέρω. Τέλος πάντων. Εν πάση περιπτώσει, όπως ήταν αναμενόμενο, δεν κάναμε συνταγή μαζί, γιατί ο Ντενάκος με παράτησε στα κρύα του λουτρού, κλασικά, για να φτιάξω μόνη μου τα σφολιά. Το είδη και να κάνω υποτίθεται ένα ASMR. Είχα σκοπό να κάνω ένα ASMR βίντεο για το άλλο κανάλι. Θεωρώντας λοιπόν εγώ ότι το να φτιάξεις κάτι με σφολιάτα η οποία είναι έτοιμη από το σούπερ μάρκετ δεν είναι και κάτι τόσο περίπλοκο. Για μένα. Γιατί να κοιτάξω συνταγή, γιατί να δω πόσες σφολιάτα χρειάζεται να αγοράσω για να φτιάξω την τάδε ποσότητα σφολιατοειδών. Δεν χρειάζεται, δεν τα ξέρω εγώ αυτά. Δεν τα ξέρω. Για να μην στα πολύ λέω φίλοι μου και φίλε μου, αυτά εδώ όλα είναι από μία συσκευασία σφολιάτα που αγόρασα θεωρώντας ότι τύπου θα τυλίξω 4 λουκάνικα και θα βάλω και κάπως πιο ψαγμένες γεμίσεις μέσα και όλα κομπλέ, ας πούμε, και θα φάω 4 διαφορετικά πυροσκή σε ένα ASMR βίντεο. Not again. Λοιπόν, τι έκανα? Εδώ, όπως είναι προφανές, με έχει πιάσει ίστρος δημιουργικότητας και κάνω ροτελίτσες, ας πούμε, τη σφολιάτα με το μαχαίρι της πίτσας και τυλίγω τα λουκάνικα. Και αναρωτιόμουν κιόλας την ώρα που τα τύλιγα, γιατί δεν τα κάνουν αυτά στα κηλικεία. Πώς γίνεται, το σκέφτηκα εγώ πρώτη. Να γιατί. Γιατί το λουκάνικο όταν το αφήσεις να κρυώσει, μην φανταστείς πολύ, μόλις βγει από το φούρνο σε 1 λεπτό έχει σαφρακιάσει και γίνεται μη μπόσαντη και μετά είναι σαν φυλακισμένο μέσα σε αυτή τη σφολιατούλα εδώ πέρα και δεν έχω καν ιδέα πώς μπορεί κάποιος να το φάει. Θα προσπαθήσουμε όμως παρόλα αυτά, αν και εν πάση περιπτώσει είναι απλά λουκάνικο τυλιγμένο σε σφολιάτα, επί της ουσίας. Σε διάφορα σχήματα και σχέδια, όπως μπορείτε να δείτε εδώ. Δίπλα έχω ένα λουκάνικο το οποίο το έχω τυλίξει σε σφολιάτα, την οποία όμως πριν έχω περάσει με Φιλαδέλφια. Που αυτό δεν ήταν κακή ιδέα, διότι η Φιλαδέλφια με έναν μαγικό τρόπο μένει στη θέση της. Δεν διαχέεται, δηλαδή δεν χύνεται, δεν τη χάνεις, μένει εκεί που τη βάζεις και γίνεται πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, δεν το τυλίξα σωστά βέβαια. Απειρία προφανώς. Αλλά θεωρώ ότι θα είναι μια χαρά. Εδώ έχω κάνει χαμό. Μου περίσσεψαν διάφορα. Πήρα ένα τυρί του toast Gouda, δεν ξέρω τι ήταν, τέλος πάντων το κόψα σε κομμάτια. Το τύλιξα σε μια ροδέλα που είχε μείνει. Μετά αυτή τη ροδέλα την τύλιξα με μια τέτοια ροδέλα που επίσης μου είχε μείνει. Και όλο αυτό το ξανατύλιξα και έκανα αυτό εδώ το πράγμα. Τέλος πάντων. Ωραίο φαίνεται τώρα που το βλέπω στο φακό. Εδώ έχω και καλά κρουασανάκια Φιλαδέλφειας, πάλι σφολιάτα είναι, την οποία έκοψα τριγωνικά και απλά το τύλιξα σαν κρουασανάκι, δεν είναι κάτι φοβερό. Εδώ έχω βάλει μέσα, είχα στο μυαλό μου, δεν ξέρω αν τα θυμάστε εσείς, στο κηλικείο του δημοτικού, μάλλον του δημοτικού, αγόρασα κάτι διπλά πυροσκή εγώ, με 2 λουκάνικα, νομίζω ότι το βλέπετε, δεν χρειάζεται να το σκόσω. Και μέσα έχω βάλει σάλτσα, μπαρίλα έτοιμη με βασιλικό. Δεν έχω κάνει τίποτα, δεν την προετοίμασα δηλαδή κάπως, την έβαλα όπως ήταν, νομίζω μια χαρά θα είναι. Και αυτά ήταν ουσιαστικά, επειδή μέσα στη συσκευασία, η οποία ήταν 900 γραμμαρίων, απορώ πως δεν σκέφτηκα ότι είναι πολύ 900 γραμμάρια σφολιάτα, τέλος πάντων. Αυτά όλα τα έκανα με 1 φύλλο. 1 φύλλο. Η συσκευασία είχε 2 φύλλα, οπότε το άλλο φύλλο το άπλωσα, έκοψα από πάνω μια ολόκληρη πλάκα κουβερτούρα με το μαχαίρι, ρε παιδί μου, ξέρεις, φρουμαλάκια, πώς τα λέτε εσείς αυτά τέλος πάντων. Σοκολάτα, το έστριψα, το έκανα ένα μεγάλο μπουρέκι έτσι και το έκοψα, το έβαλα στη λαμαρίνα σε λαδόκολλα και το έψισα. Ο Θεός και η μοίρα μου, εν πάση περιπτώσει, τι έκανα σήμερα και είμαι τέρμα κουρασμένη, δηλαδή. Γι' αυτό δεν έκανα ASMR βίντεο, γιατί δεν έχω όρεξη να προσέχω θορύβους και τα λοιπά. Θέλω απλά να δοκιμάσω τι έχω φτιάξει, να τα δείτε κιόλα. Να βάλω μια μπουκίτσα στο στόμα μου από το καθένα και να σας πω τι έκανα τελικά, τέλος πάντων, και αν πήγε χαμένη όλη αυτή η κούραση. Και εννοείται ότι έχω ήδη στείλει μήνυμα στον Ντένι ότι θα τρώει σφολιάτες μέχρι να πεθάνει ο Χάιλάντερ. Προφανώς. Ας ξεκινήσω με αυτό το κρουασανάκι Φιλαδέλφειας.
Ωραίο είναι. Τυράκι, ωραίο. Και σφολιάτα είναι ωραία, πλάκα. Μια χαρά. Ούψ. Στο μεταξύ την πάτησα με την ώρα γιατί ήταν η πρώτη μέρα που έπαιζε Big Brother σήμερα. Ήθελα να δω την πρεμιέρα. Και όταν πλέον άρχισα να χάνω το ενδιαφέρον μου και αποφάσισα να ξεκινήσω να κάνω το σφολιατοειδή, πήγα να ανοίξω τη σφολιάτα και είδα ότι γράφει ότι πρέπει να περιμένεις 2 ώρες αφού αυτό την βγάλεις από το ψυγείο για να μαλακώσεις και να τη χρησιμοποιήσεις. Οπότε είδα εκτός προγράμματος πάρα πολύ. Τέλος πάντων, τι να κάνουμε. Δεν είναι και αυτό. Καλό ήτανε. Οκ. Κόψω ένα κομμάτι από αυτή τη διπλή απειλή εδώ. Οκ. Τιριμ. Yay. Ωραίο πράγμα. Ωραίο πράγμα. Και το λουκάνικο ωραίο και η σαλτσούλα πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, εγώ νερό έβαλα, που το άφησα, ένας Θεός ξέρει, δεν πειράζει, πιο από το μπουκάλι αν δεν σας πειράζει. Σας πειράζει τώρα, τα πιω. Ωραία. Δεν πειράζει να δοκιμάσω τα γλυκά τώρα, νομίζω. Έχω μεγάλη περιέργεια. Έχω σκοπό να τα κάνω cinnamon rolls, αλλά επειδή δεν έχω ξαναφτιάξει, ας πάμε στα σίγουρα και βλέπουμε. Καλά βγήκανε πάντως. Δεν είναι άσχημα. Τι λες τώρα. Όχι απλά καλά. Εξαιρετικά.
Επίσης, μια και έτυχε να κάνω αυτό το βίντεο στα ελληνικά. Γιατί πω γιατί δεν είχα κανένα κουράγιο να μεταφράζω και στα αγγλικά αυτά που ήθελα να πω με τόσο φαγητό. Θα σας πω γιατί έπαθα πρόσφατα. Γιατί συνέχεια μου ζητάτε και story time και εντωμεταξύ νομίζω ότι όλες μου οι ιστορίες είναι super βαρετές και δεν υπάρχει κανένας λόγος να τις μοιραστώ, αλλά νομίζω ότι αυτή είναι λίγο πιο ενδιαφέρουσα και είναι και πάρα πολύ πρόσφατη. Λοιπόν, θα κόψουμε ένα κομματάκι από εδώ. Τυράκι, γκούντα. Να, η ροδελίτσα που λέγαμε. Πριν από κάνα 3 μέρες, μια εβδομάδα, δεν θυμάμαι. Προσπαθώ να το σβήσω από τη μνήμη μου, γι' αυτό δεν θυμάμαι. Αυτά, έφευγε και ο Ντένις για τη δουλειά. Και πριν μας δει τα σκουπίδια, να τα πετάξει. Παρεπτός, αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Μπράβο. Την άλλη φορά να βάλω περισσότερο τυρί να θυμηθώ. Βγαίνει λοιπόν έξω με τα σκουπίδια και συνειδητοποιούμε ταυτόχρονα ότι τρώω κιόλας, τέλος πάντων. Η σακούλα των σκουπιδιών στάζει. Κάτι πολύ βρωμερό, εν πάση περιπτώσει, που δεν μπορούσαμε να το αφήσουμε έτσι. Και μου λέει ο Ντένις, όταν φύγω, σφουγγάρισα την είσοδο ρε παιδί μου, για να μην έχουμε κανένα θέμα. Αφού φεύγει ο Ντένις, πάω εγώ, παίρνω τη σφουγγαρίστρα, την ξέπλυνα, έβαλα τα καθαριστικά μου μέσα, δεν ξέρω λίγο τι άλλο, τον κουβά μου, όλα μου, βγήκα έξω. Αρχίζω να σφουγγαρίζω. Κοντά στην πόρτα. Και σε κάποια φάση σκέφτηκα εγώ, με το φτωχό μου το μυαλό, ότι ίσως ο Ντένις να πήρε το ασανσέρ και εγώ να μην το είδα. Οπότε πάω στο ασανσέρ, να πατήσω το κουμπάκι, να ανέβει το ασανσέρ, για να σφουγγαρίζω μέσα στο ασανσέρ. Την ώρα που πατάω το κουμπάκι, άκουσα την πόρτα να κλείνει πίσω μου. Και φορούσα ένα σορτσάκι απερίγραπτο, δηλαδή ό,τι δεν φαινόταν ούτως ή άλλως διαγραφόταν από το ύφασμα, ρε παιδί μου, δηλαδή ήταν ένα σορτσάκι με το οποίο δεν βγαίνεις από το σπίτι. Αν έχεις λίγη τσίπα πάνω σου τουλάχιστον, πραγματικά. Ένα μπλουζάκι επίσης απερίγραπτο και ροζ χειμωνιάτικες παντόφλες. Κατεβαίνω πανικόβλητικά τον μπας και τον προλάβω. Προφανώς και δεν τον προλάβαινα με τίποτα. Για κανένα λόγο. Η ώρα ήταν τέτοια που δεν μπορούσα να χτυπήσω σε κανένα γείτονα. Αστραπιαία μου πέρασε η ιδέα από το μυαλό την ώρα που βρέθηκα σε πανικό έξω από την πόρτα να κατευθύνω με κάποιο τρόπο την ποκίτσα να μου ανοίξει την πόρτα. Ούτε και ξέρω σε πόσο μεγάλο πανικό μπορεί να ήμουν για να το σκέφτηκα αυτό. Τέλος πάντων. Και λέω, θα πάω μέχρι την αδερφή του Ντένι, η οποία μένει πολύ κοντά. Δηλαδή σχετικά κοντά, διανύεις μια κάποια απόσταση, αλλά δεν βγαίνεις και στο κέντρο της πόλης, ρε παιδί μου, είναι λίγο πιο παραμέσα. Θα της χτυπήσω, θα μου ανοίξει, ήθελα, πολύ, και θα πάρει τον Ντένι να έρθει να μου ανοίξει και τα λοιπά. Πάω μέχρι εκεί, ήδη είχα αρχίσει να κλαίω, με είχε πιάσει μια κρίση πανικού, θα την πω, δεν ξέρω τι με έχει πιάσει, δηλαδή αισθανόμουν ότι είμαι εντελώς γυμνή και χωρίς τη θέλησή μου. Πώς να το πω, ότι ήταν πολύ άσχημη κατάσταση, ρε παιδί μου, αυτή στην οποία βρισκόμουν. Φτάνω στο σπίτι της. Ωραία είναι. Χτυπάω. Θα χτυπάω. Τίποτα. Ο Ντένις στο μεταξύ δουλεύει στο κέντρο της πόλης, δηλαδή πρέπει να διανύσεις όλη την πόλη από εκεί που είμαστε για να φτάσεις σε εκείνο το σημείο και να περάσεις από τους πιο κεντρικούς δρόμους. Έκατσα λίγο, περίμενα, έκλαψα λίγο ακόμα και μετά ως άλλη
ζωή λάσκαρη στον κατήφορο, πραγματικά, μέσα σε κλάματα, πραγματικά με τις ροζ παντόφλες μου. Πήρα το δρόμο για το μαγαζί, όπου έφτασα αναμαλιασμένη και υδρωμένη. Εννοείται ότι οι παντόφλες είχαν σπάσει από κάτω και είχα φούσκες στα πόδια και ήμουν σε άθλια κατάσταση. Ναι. Μπορώ να το πιστέψω τι είναι αυτό. Βλέπω ότι δεν είναι από το παράθυρο και λέω «Καστεύω κάτω τώρα». Δεν είναι σπάθει μανικό. Νόμιζα ότι κάτι έπαθε μπουκίτσα. Διότι για να βγω εγώ σε αυτή την κατάσταση έξω, κάτι σοβαρό έχει συμβεί. Και όταν γυρνάει, για να κατέβει προς το δρόμο που ήμουν και με βλέπει ολόκληρη και βλέπει τις ροζ παντόφλες, συνειδητοποίησε ότι έχω κλειστεί απ' έξω και λύνεται στο γέλιο και εγώ κλαίω. Και μιλάμε για κλάμα, όχι για ιδίες. Μιλάμε για δηλαδή. Τέλος πάντων, με πλησιάζει, κράταγε τα κλειδιά, γέλαγε και εγώ τον έσπρωξα, πήρα τα κλειδιά και μου λέει περίμενα να σε πάω με τα μάξι. Και να του λέω δεν έχω αισθανθεί τόση ντροπή ποτέ στη ζωή μου. Περίμενε τίποτα εγώ. Παράπεα. Κρατιόμουν στους τοίχους και προχωρούσα κλαίγοντας. Τέλος πάντων, εντάξει, πραγματικά απερίγραπτο το συναίσθημα της έκθεσης που είχα ήταν απίστευτο, πραγματικά ήταν απίστευτο. Γιατί ήταν όλα, ήταν που με κοιτάζανε ούτως ή άλλως επειδή φορούσα τις παντόφλες. Και ήμουνα και ημίγυμνη. Εντάξει, καλοκαίρι θα μου πεις είναι, αλλά είναι άλλο να φοράς καλοκαιρινά ρούχα, ακόμα και αν έχεις συνηθίσει να εκθέτεις τόσο πολύ το σώμα σου. Ρούχα τα οποία σε κολακεύουν, τέλος πάντων είναι παρουσιάσιμα, δεν ξέρω αν υπάρχει καν η λέξη. Τέλος πάντων. Μετά απ' όλα, ανεβαίνω πάνω, δεν του μιλάω, φύγε. Δεν θέλω να σε βλέπω, εσύ φταίς για όλα, εσύ μου πρέπει να σφουγγαρίσω. Τέλος πάντων, φεύγει, κάθομαι λίγο ηρεμό. Εντάξει, όταν βρέθηκα στην ασφάλεια του σπιτιού ηρέμησα. Και βγαίνω βόλτα με τη μουγίτσα, μου παίρνει η αδερφή μου τηλέφωνο και αρχίζουμε και λέμε άσχετα ρε παιδί, δεν της λέω τίποτα. Ένα, γιατί ντρέπομαι. Και δύο, γιατί δεν ήμουν και ψυχολογικά έτοιμη να το συζητήσω. Πραγματικά δεν ήξερα πώς. Δηλαδή, πίστευα ότι ενδεχομένως να της το πω με δραματικό τρόπο, που δεν ήθελα να το κάνω. Και ενώ συζητάμε, μου λέει, άστα τώρα αυτά. Έμαθα κάτι άλλο, μου λέει, και ανησύχησα πάρα πολύ. Τι έμαθες? Έμαθα ότι κυκλοφορεί μια τρελή με ροζ παντόφλες στην πόλη και τρέχει στους δρόμους κλαίγοντας. Σας τορκίζομαι ότι για ελάχιστα δευτερόλεπτα μένα, αλλά υπήρξε αυτή η σκέψη. Σκέφτηκα ότι κάποιος με τράβηξε φωτογραφία και το ανέβαζε στο Facebook. Το πίστεψα, αλήθεια το πίστεψα. Εντάξει, σε δεύτερη ανάγνωση συνειδητοποίησα ότι ο Ντένις με είχε δώσει κανονικά, δηλαδή, εντάξει. Της είχε στείλει μήνυμα με ό,τι είχε συμβεί, εν πάση περιπτώσει. Η αδερφή μου είχε πεθάνει στο γέλιο από μέσα, όπου με παρέσυρε και εμένα και γέλαγα μέχρι δακρύων. Στην κυριολεξία γελάγαμε και να μου λέει αν συμβεί οτιδήποτε άλλο μέσα στο 2020 που δεν έχει συμβεί μέχρι σήμερα, θα σκέφτομαι εσένα με τις ροζ παντόφλες στον δρόμο και θα αισθάνομαι καλύτερα. Και μέσα από αυτή τη διαδικασία που γελάγαμε και το διακομωδήσαμε κτλ. Μου πέρασε τελείως ρε παιδί μου, εντάξει. Οπότε, όταν γύρισα πήρα και τον τηλέφωνο, λέω εντάξει καλά είμαι τώρα. Σου το χρωστάω που με έδωσες. Θα το πληρώσεις αλλά από την άλλη κάπως ελάφρυνε η ατμόσφαιρα τέλος πάντων. Εντάξει, συμβαίνουν αυτά. Τι να πω τώρα.
Ξέρω ότι ήταν κάπως υπερβολική η αντίδρασή μου, αλλά ήταν αναπάντεχο αυτό που συνέβη. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι λέω ή αν με βλέπετε σαν τρελή αυτή τη στιγμή, αλλά αυτό συνέβη ακριβώς πριν από μερικές μέρες και εντάξει, είναι από τα λίγα πράγματα που δεν περίμενα να συμβεί. Λοιπόν, απ' όλα, και δεν το λέω επειδή μου αρέσουν τα γλυκά περισσότερο, θα είναι τα πιο ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Και του πάει και κουβερτούρα. Πιστεύω ότι αν του είχα βάλει γάλακτος θα κλώτσαγε. Λοιπόν, θα δοκιμάσουμε λίγο και αυτό με τη Φιλαδέλφια. Και θα σταματήσω, εντάξει. Για να δούμε. Έχει μαζευτεί και το τυράκι σε μια μεριά. Μια χαρά. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο υλικό η Φιλαδέλφια. Πολύ μου αρέσει. Ούτε στέγνωσε, ούτε χύθηκε, μια χαρά. Οκ. Θα σταματήσω τώρα και εγώ σιγά σιγά. Ελπίζω να σας άρεσε. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Παρότι έγινε υπό συνθήκες περίεργες, τέλος πάντων. Πάρα πολύ ωραίο ήτανε. Αυτά θα τα ξανακάνω σίγουρα. Και θα δοκιμάσω και ρολάκια κανέλας να τα κάνω. Δεν αποκλείται να είναι και αυτό πολύ εύκολο να το κάνω όπως και αυτό. Τέλος πάντων, θα δούμε. Πριν φύγετε, μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μου, να πατήσετε like στο βίντεο αν σας άρεσε, να αφήσετε ένα σχόλιο ακριβώς από κάτω από το βίντεο και να το μοιραστείτε με τους φίλους σας. Όπως κάθε φορά, θα σας δώσω το επόμενο μου βίντεο. Σας αγαπώ τόσο πολύ. Bye!